Στο άλλο λίγο. Θα γυρίσουμε. Πάμε στο γράφο. Πάμε στο γράφο. Γεια σας, Σωτηρόπουλε. Σωτηρόπουλε. Ναι, ναι, σας ακούμε. Ήρθε ο Δήμαρχος. Ήρθε ο Δήμαρχος εδώ. Έλα, Δήμαρχε. Κάνουμε μαζί την αυτοψία. Όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, μισό λεπτό για την επιστροφή μου έφυγε. Εδώ βρισκόμαστε στο χώρο. Είμαστε στη μέση. Καλά είστε. Είμαστε στη μέση. Ανάμεσα λοιπόν σε μια ιδιόκτητη. Ωραία, πού είναι το 1,5 μέτρο και τα 5 μέτρα που μας έλεγες. Εδώ είναι τα 10 μέτρα που σας έλεγα εγώ. Καμπαναριό, ιδιόκτητη εκκλησία και ο δρόμος. Μάλλον η πόρτα των πεζών και εδώ είναι το 1,5 μέτρο που έλεγε ο Δήμαρχος. Πού είναι το 1,5 μέτρο? Το 1,5 μέτρο είναι εδώ. Είναι από το καμπαναριό μέχρι την άλλη ιδιοκτησία. Δείξε μας ο καμπαναμάν να δείξει τον Δήμαρχο και τον Παπά σε παρακαλώ. Ναι, άρα λοιπόν ο Δήμαρχος είχε δίκιο που είπε το 1,5. Ο Δήμαρχος εννοούσε το διπλανό σημείο ανάμεσα στο καμπαναριό και στην άλλη ιδιοκτησία του Δήμου. Είναι τα πρόσωπα, άσε τις αποστάσεις, δεν καταλαβαίνουμε. Του πάρκου. Ναι, αυτό λέω. Εδώ είναι που λέει ο Εδώ που είμαστε τώρα είναι πάρκο αυτό. Για να κάνω. Είναι πάρκο το 1,5. Ναι, δεν περνάει από εκεί όπως είδατε, δεν έχει και δέντρα. Δεν έχει δρόμο. Γι' αυτό λέμε ότι δεν υπάρχει δρόμος. Και ο μοναδική δίωδος είναι από πάνω, που δεν έχει τίποτα. Εδώ έχουμε όπως μετρήσατε κι εσείς 15 μεγάλα πεύκα. Δείξτε τα πεύκα παρακαλώ. Δείξτε πάνω τα πεύκα πώς είναι. Ναι, μεγάλα. Αυτά. Έχουν και μαυαγία. Το είναι απέναντι. Όχι, από εκεί. Έτσι. Ευθεία είναι εκεί. Εδώ μπροστά μας ακόμη. Δώσε μας τον παπά τώρα. Δώσε τον Παπαγιώργη. Παπαγιώργη. Να δείξει από εδώ, ήρθε και φύτεψε 5 μικρά δεντράκια. Α, τώρα. Αλλάζουμε τώρα. Και φύτεψε 5 μικρά δεντράκια στη δίωδο που είχε. Στη δίωδο. Α, έβαλε στη δίωδο τα δεντράκια. Δείτε τα. Πότε τα φύτεψε. 4 μικρά δεντράκια. Πότε τα φύτεψε, Δημαρχέ. Τώρα, πριν 2 μήνες. Τι λέει μωρέ, είναι άθλιος μωρέ. Είναι άθλιος μωρέ. Γυρνάει η κάμερα σε παρακαλώ. Πόσο ψηλά είναι. Πρόκειται περί αθλίου. Άσε με το σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ πολύ. Μα δεν μπορώ να αντέλω. Είναι παπάς και λέει τέτοια ψέματα. Μου είναι ντροπή του μωρέ. Δεν το αντέχω ούτε εγώ που λέω. Άσε με σε παρακαλώ. Λοιπόν, αυτά όλα τα δέντρα. Είναι πάρκο, δεν κόβεται το πάρκο με τίποτα. Δεν παίρνει άδεια δασική υπηρεσία από κανέναν. Καταλάβατε. Ναι, αλλά λέει ότι τα φτιάξατε τώρα τα δέντρα. Καμία εκκλησία. Είναι ιδιοκτησία του Δήμου, είναι ελεύθερο και σα είπα και πάλι. Να μην είχε ιδιοκτησία ο Δήμος, έπρεπε ο ιερέας να δώσει τη δίωδο να κάνει τις λειτουργίες κοινωνικές στο Δήμος. Αυτό που συμβαίνει με όλο τον παπά. Είχαμε 26 χρόνια, 10 παπάδες, κανείς δεν δημιούργησε πρόβλημα. Γιάννη, σε εμάς εδώ αν μπορείς. Γιάννη, σε εμάς εδώ. Και οι κοινωνικές εκδηλώσεις του Δήμου είναι πάνω από τους γάμους και τα μυστήρια του ναού. Δεν υπάρχουν γάμοι και μυστήρια. Υπήρχαν πάντα γάμοι και μυστήρια, πάτε. Κανένας δεν εμπόδισε κανένα γάμο. Και κάναμε άκρη την νεκροφόρα για να παράσουμε. Άκουσε παπά να μην λες ψέματα. Παπά να μην λες ψέματα. Το θέατρο δουλεύει 2-3 η ώρα. Είσαι ανεδής, τίποτα άλλο δεν σου λέω. Το θέατρο παίζει. Λες δεν με βλέπει, αλλά εσένα να δει και να καταλάβει. Εγώ είμαι εκείνο που λέμε εμείς. Ήρεμος. Εμείς μισό λεπτό. Ειρήνη. Εμείς δουλεύουμε για τα συμφέροντα του Δήμου και για τις υπηρεσίες. Ο παπάς δουλεύει για την τσέπη του. Κατάλαβες, τον ενδιαφέρον οι κηδείες και τα μνημόσυνα και οι βαφτίσεις. Και θέλει να κλείνει τον δρόμο για να κάνει πάρκινγκ στους πελάτες του. Εμείς δεν θα του δεχτούμε αυτό. Πελάτες οι πιστοί της εκκλησίας. Πελάτες. Και την πολυτελή που έχει. Και πώς την αγορά. Άσε μας να μην πούμε. Σας παρακαλώ πολύ, με συγχωρείτε. Παραφέρομαι λιγάκι. Αλλά τα ψεύδι αυτά που ακούγονται από χίλιοι ερωμένου είναι ντροπή για όλο το ιερατείο. Μισό λεπτό, Δήμαρχε, να ρωτήσω κάτι. Δεν έχει τη δυνατότητα να σας ακούσει. Ναι, μία ερώτηση θέλω να κάνω. Ναι, να τη μεταφέρω. Όχι, πες. Επειδή είναι, ας πούμε, να υπάρχει μία διαλλακτικότητα. Εάν όταν υπάρχει μία κηδεία, ένας γάμος που φαίνεται να έχει ένα δίκιο, ο παπάς δεν μπορεί να είναι καλεσμένο για το γάμο. Δεν μπορεί να περιμένει το φορτηγό να μην περάσει. Όταν υπάρχει ένας γάμος, μία κηδεία, είναι δυνατόν να περιμένει για να περάσει το φορτηγό? Όχι, τα φορτηγά δεν περνάνε κάθε μέρα. Τα φορτηγά περνάνε 6 με 8 το πρωί που δεν έχει ούτε κηδείες ούτε τίποτα και μεταφέρονται τα σκηνικά κατά τη διάρκεια των έργων, το διήμενο, το τρίμηνο, το καλοκαιρινό, για κάθε παράσταση μία φορά στις 15 μέρες που γίνεται η παράσταση. Δεν γίνεται τώρα, και να σας πω και κάτι άλλο. Όταν το πρωτόκανε, εγώ καλό του έκανα μία πρόταση και το εφαρμόσαμε για πρώτη φάση. Να έχει ένα και δύο καθένας και όταν είναι να κάνει τη δουλειά του, να ανοίγουμε την πόρτα να πήρε να κάνει τη δουλειά μας. Καταλάβατε. Και το μετάνιος ο παπάς άλλαξε και το πήρε εντελώς. Ναι. Καταλάβατε. Αν θέλετε. Δήμαρχε, μισό λεπτό για να καταλάβουμε. Επειδή τώρα ακούτε. Έλα, Δήμαρχε, μας ακούτε τώρα.
Ακούω τώρα. Μισό λεπτό εν ειρήνη. Όταν υπάρχει μια κηδεία στο ναό ή ένας γάμος, δεν μπορείτε να συνοηθείτε με τις υπηρεσίες του Δήμου να μην περνάει φορτηγό εκείνη την ώρα? Πώς δεν μπορούμε? Είπα το εξής, ότι του Δήμου τα φορτηγά περνάνε 6 με 8 το πρωί για το φυτώριο κλπ. Σκηνικά και λοιπά που χρειάζονται να περάσουν αυτοκίνητα για το θέατρο, ναι, περνάνε στο δίμηνο, το τρίμηνο, το καλοκαιρινό. Το είπαμε, Δήμαρχε, κάτσε δύο λεπτά, διότι εδώ ο παπάς λέει ότι του επιτέθηκε να τον εδείρεις. Μπροστά σου πίσω. Εγώ, ναι. Εγώ. Έτσι. Πότε το, για όνομα θέλω, εγώ το επιτέθηκα να τον δείρω. Έτσι είπε ο ιερέας. Πότε. Βεβαίως, ο Τρίτη, προχθές, κάθε νωρίτερα. Άκουσε, ο παπάς λέει τόσα ψέματα. Να με χτυπήσετε. Συγγνώμη, τον ακούσατε τώρα προηγού που είπε ότι τα δέντρα που βλέπετε μπροστά σας. Αλλάζει θέμα τώρα, αλλάζει. Δύο μήνες. Όνομα του Θεού. Αυτά είναι ψεύδι. Είναι ψεύδι. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Δεν μου να τα βρούμε και να συνεννοηθούμε. Πάντως, πατέρα Βενέδικτε, μας ακούτε. Να λύσουμε το θέμα μας, να μην παρακολουθούμε. Ναι, θα περνάτε. Να μεταφέρω εγώ την ερώτηση. Μετά την ερώτηση. Πάντως, τίνω να καταλήξω ότι έχει δίκιο ο Δήμαρχος. Να ειρηνεύσουμε. Μισό λεπτό. Τίνω. Τα πείσματα. Μισό λεπτό. Ο άνθρωπος δεν είναι καλός. Μήπως... Από εδώ να τα φτιάξουμε όμορφα. Πατέρα Βενέδικτε. Τίνω να καταλήξω ότι έχει δίκιο ο Δήμαρχος. Τίνει να καταλήξει ο Γιώργος Οικονομέας ότι έχει δίκιο ο Δήμαρχος. Από πού έχει δίκιο, από εδώ μπορεί να, μπορεί να... να είναι έτσι, να μην περνάει. Τι να πούμε τώρα, για να κόψουμε το οικονομικό τετράγωνο. Να κόψουμε 15 μεγάλα πεύκα και όλα τα μικρότερα. 15 μεγάλα πεύκα, κύριε Οικονομέα. Για να δείτε. Τώρα φαίνονται και μικρά, βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι είναι και μικρά τα πεύκα. Μικρά είναι. Όχι, αυτά τούτα εδώ είναι. Μικρά. Κύριε Οικονομέα, για δείτε. Πλέον των 15 μεγάλων. Σας παρακαλώ, κύριε Δήμαρχε, λέει όμω. Λέει όμω. Τώρα γίναν 15. Πρέπει να δείξει τα μεγάλα πεύκα. Πούμε τι είναι τα 15. Τα 15 μεγάλα που. Μια μέτρα τα πεύκα, ρε Γιάννη, γιατί έχουν και βαμβακίαση. Κοιτάξτε, αυτά είναι. Είναι. Τα έχουμε πλύνει από τη βαμβακίαση. 15 μεγάλα. Από τη βαμβακίαση τα έχουμε πλύνει. Για να. Καταλάβατε. Για όνομα του Θεού. Για όνομα του Θεού. Λέτε ότι δεν μπορεί να περάσουν μέσα από το πάρκο. Δεν μπορεί. Δεν επιτρέπεται να. Δεν θα μας επιτρέψουν τη δασική υπηρεσία. Τώρα όμως δεν μπορεί να πω κάτι. Είναι δυνατόν τώρα να είσαι στα δικαστήρια η εκκλησία του Δήμου και ο Δήμος τώρα. Δεν ήταν λέει. Έλατε. Μα εγώ. Μα τόσα χρόνια δεν είχαμε. Δηλαδή τα προηγούμενα χρόνια, συγγνώμη, τα προηγούμενα χρόνια ήταν άλλος παπάς εκεί. Άλλος, ναι. Δύο χρόνια είχε έρθει ο παπάς. Και πώς τα είχατε βρει τότε με τον άλλο παπά? Μα δεν υπήρχε πρόβλημα, τούτος τα δημιούργησε. Αυτός σε δημιούργησε ιδιοκτησιακό θέμα. Λέει ότι είναι δικός του όλος ο χώρος. Ναι. Πατέρα Βενέδικτε. Έχετε δει στην Αθήνα, στην Αττική, κανένα ναό ενωριακό να έχει και είναι κλεισμένος και να είναι περίφρακτος γύρω-γύρω? Πουθενά. Αμέτρητη. Όλοι να είναι περίφρακτοι. Πατέρα Βενέδικτε, να ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Ο προηγούμενος παπάς, πώς τα είχε βρει με το Δήμο και δεν κάνανε, ας πούμε, δεν είχαν διενέξει? Πώς τα είχε βρει με το. Ο προηγούμενος ιερέας μου παρέδωσε τη σκάλα του ναού σπασμένη. Πείτε μου εσείς, ελάτε στη θέση μου, τι να κάνω, που μπαίνει το φορτηγό και δεν χωράει να στρίψει να περάσει μέσα και σπάζει τη σκάλα. Τις προηγούμενα χρόνια πώς χώραγε. Πόσα εισόδικα πρέπει να στέλνει για να φτιάξει. Συνεχώς έσπαζε τη σκάλα, τι λέμε τώρα. Δημαρχέ, γιατί σπάζει τη σκάλα. Γιατί σπάζει τη σκάλα ο... Είμαι άτακτο παιδί και σπάω τη σκάλα, άστρα παιδιά. Ο Θεός να πάει το κέλα. Πάνω για σύγκριση. Σπάσατε τη σκάλα μέτρητες φορές. Όταν γίνανε τα έργα για... Καμία φορά. Μία φορά μόνο. Και τη φτιάξαμε μόνοι μας. Όταν γίνονται τα έργα. Τώρα, λοιπόν, γίνονται έργα. Τώρα να γίνει ό,τι λέει το δικαστήριο. Να μονιάσουμε και να φτιάξουμε από εδώ να περνάτε. Σας βλέπω έτοιμος να μονιάσετε. Όπως πρέπει. Έτοιμος να μονιάσετε. Μα δεν έχει. Μα δεν έχω πρόβλημα. Εγώ δεν έχω μιλήσει. Ο διπλανός του κύριος, τι λέει ο διπλανός από τον Δήμαρχο? Αρνήθηκε τον αγιασμό. Στο ΔΙΟ και στους παιδικούς σταθμούς. Ποιος? Σέβεται τώρα για να δημιουργήσει θέματα και εντυπωσιασμούς. Έχω μάρτυρες. Μετά σας παρακαλώ. Ρούσα στο τηλέφωνο, απαζήσα τη δήμορφη πολιτισμό. Όχι, είναι θέμα όπως όλα τα άλλα. Δεν σας έστειλα ιερέα στο σπεδικό σταθμό. Στο τηλέφωνο και σας είπα είναι ντροπή ιερέα να κάνει αυτό. Κατοικοί με χτυπήσατε και κοιτάτε να... Και αυτός δεν είναι. Όλοι τον έχουν χτύπησα. Γιάννη, και αυτός τον έχει βαρέσει τον παπά. Πώς, και αυτός τον έχει δίνει τον παπά. Όλα λύνονται, αναπαγορευτεί το πάρκι των ιδιωτικών αυτοκινήτων στο ιερό. Όλα είναι εντυπωσιασμός και θέματα ψεύτικα. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, εντάξει. Ωραία. Υπάρχει και λίγο στην άκρα να έχετε καλώσει. Κύριε Καμπουράκη, κύριε Οικονομέα, ναι, υπάρχει μια εξαίρεση. Δεν το δίραν όλοι τον παπά. Έδερε και ο παπά στον άλλο παπά, τον παπά Θανάση, τον έστειλε μια εβδομάδα στο νοσοκομείο. Έγινε καλά. Είναι σκοφάντη ο άνθρωπο. Είναι σκοφάντη και βγήκε ο παπά και τον. Βγήκε ο παπά και τον έκανε. Τα έχουμε τα χαρτιά όλα. Εκκλησία μέσα.
Τον έβαλε στον άνθρωπο να πει ψέματα. Να με διώξει την ανορία μου για να κάνει ό,τι θέλει στο προάβλιο. Αυτό που κάναν τόσα χρόνια. Ποιος τον, ο παπά Γιώργης έδερε άλλο παπά. Το συμβούλιο εζήτησε την απομάκρυνση του ιερέα από τον ναό για τη συμπεριφορά του όλοι αυτοί και προς τους νευρίτες και προς το Δήμο και προς τους δημοτικούς συμβούλους. Εζήτησε το δημοτικό συμβούλιο σχεδόν ομόφωνα. Να με διώξει. Για πες τώρα Γιάννη, έδινε τον άλλο παπά, ρώτα τον παπά Γιώργο. Τι μας λέει, ο δήμαρχος λέει ότι ο ένας παπάς έδινε τον άλλο. Τι είναι αυτό. Ο ένας παπάς έδινε τον άλλο. Το προάβλιο. Θεά. Κάτε τι γίνεται εδώ πέρα. Θέλει το προάβλιο της εκκλησίας για να το κάνει πάρκινγκ του θεάτρου. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Να το κάνει πάρκινγκ του θεάτρου. Εντάξει, με αυτό τον απόϊχο θα κλείσουμε. Βλέπεις τι προβλήματα έχει ο κόσμος. Μέγας είσαι κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, μα πιο θαυμαστά τα ζώα σου.